Στο προηγούμενο επεισόδιο προσεγγίσαμε πάρα πολύ λάθος τον τρόπο που πρέπει να φτάσουμε από 5 ευρώ σε 500. Οπότε σήμερα θα το διορθώσουμε αυτό και θα εφαρμόσουμε μια διαφορετική στρατηγική. 5 ευρώ στο μαύρο. Ό,τι και να δώσει τώρα, 5 ευρώ στο μαύρο. Αλλά το χρειαζόμαστε. Το χρειαζόμαστε για το challenge αυτό το μαύρο. Στη συνέχεια ξέρετε που πάμε, έτσι. Le Bandit. Και χωρίς να το σκεφτούμε καν, 10 ευρώ αγοραστό. Φύγαμε. Για να δούμε αν αυτό το strat, το οποίο καθόμουν και το μελέταγα πάρα πολύ, θα λειτουργήσει. Κακό αυτό το ουρανό τόξο. Οκ, ποτάκι, μας αρέσει. Οκ, δεν είναι κακό. Αρκεί να δώσει κι άλλο ουράνιο τόξο. Αν δεν δώσει άλλο, έχουμε τρελό θέμα. Όχι έτσι. Και ένα trigger καλό θα ήταν. Τώρα πρέπει να το πετάξει, παιδιά. Είναι πολύ καλή η οθόνη. Ένα ουράνιο τόξο. Δεν θα το πετάξει. God damn it! Λοιπόν, παίζω μέχρι το δεκάρικο και μετά repeat το Le Bandit. Nice. Nice. Λοιπόν, παίζω μέχρι το δεκάρικο και μετά repeat το Le Bandit. Δύσκολα. Εδώ πρέπει να πάρει. Πρέπει να πάρει αυτά εδώ. Οκ, μπήκαμε. Nice. Nice. Εντάξει, το δέχομαι. 5. Nice. More than enough, έχω να πω. Οκ. Κακό είναι αυτό. Γιατί αν χτυπήσει αυτό κάτω. Όπα. Πάρα πολλοί θεμάδες. Αλλά δεν ενώνονται. Α, μπήκαμε χατούλου, nice. Ήμουν τόσο αφοσιωμένος στις ομάδες που δεν είδα. Αυτό καλό. Θέλουμε να χτυπήσουμε πολύ καλά στο χατούλου. Θέλουμε ένα 7 ευρώ τουλάχιστον για να πάμε πίσω στο Le Bandit. Ένα καλό χατούλου τώρα. Όχι σαν τον προηγούμενο. Πολύ κακό ρε μάνα. Οκ. Θωμά, έκανες το μέρος σου. Ευχαριστούμε πολύ. Ρακούν χρωστάς. Νόμιζα ότι ήταν super, δεν ξέρω γιατί είδα κι άλλη κάμερα εδώ. Πάντως μου αρέσει το setup, για να δούμε. Κακό. Ποτάκι εδώ. Καλά και πριν μας έδωσε και είδαμε πως πήγε. Κλω. Οκ. 10. Καλό είναι. Εδώ πέρα ένα 10 πει. Είναι καλό. 20άρικο, nice. Ένα ουράνιο τόξο ακόμα και σβήσαμε. Nice, καλό. Οκ. Ωραίο, 10 πει. Οκ. Πολύ καλό είναι, πάρα πολύ καλό είναι αυτό, actually. Ωραίο! Οκ! Γίνεται και super αυτομάτως. Όχι, μαλακία είπα. Ωραίο retrigger. Αν δεν πετάξει όμως ουράνιο τόξο είναι λίγο αχρίαστο εδώ. Πετά το. It's fine. Nice. Λοιπόν, έχουμε balance
39-67. Πώς μπορούμε να τα ανεβάσουμε τώρα? Πώς? Πάμε. Ωραία. Εδώ. Αυτό είναι το bet. Οκ. Nice. Ωραία. Η Αμαλία βέβαια βγάζει τα φύλλα λίγο πιο αργά από... Δεν έχω ιδέα τι θα έλεγα. Αν κάνει μπαστεράκι με, ξέρω εγώ, 6-7 φύλλα. Μια, εντάξει, δεν... Λοιπόν, να κάνω ένα double εδώ. Εδώ μπορείς να κάνεις double, γιατί παίζει με 2, οπότε ό,τι και να σου δώσει. Klein. Οκ. Nice. Μπράβο. Let's get it. Λοιπόν, αυτό που θα κάνω είναι actually πολύ risky. 20 ευρώ αγοραστό. Gold Oasis. Για να δούμε. Nice. Δεν θα μας κάνεις τόσο άσχημα, έτσι. Θα μας δώσεις κι άλλα. Θα μας δώσεις άλλο ένα, έτσι. Nice. Μαλάκα, τρόμαξα. Άλλαξε μου τα δεκάρια σε premium. Οκ. Παρ' όλα αυτά έχουμε πολύ δρόμο ακόμα. Θέλουμε 2 σερί εδώ πέρα. Καλό είναι αυτό. Άλλο ένα στο επόμενο spin και είμαστε καλά, πάμε για profit. Γαμήθηκε. Sweet bonanza. Όχι! Τι έκανε ρε το μπούστικο. Moon Princess, Σωτηρία και Πελετιέ, a.k.a. Power of Love. Εν τω μεταξύ, αντικειμενικά, ήμουν από αυτούς ο οποίους έλεγα μαλάκες, πώς βλέπετε Power of Love, τι brain rot είναι αυτό. Low key, I fuck with that, έχω να πω. Δεν ξέρω. Δεν έχω κάτσει να δω ποτέ ολόκληρο επεισόδιο. Παρ' όλα αυτά, ό,τι μου πετάει στο TikTok, δεν το σκυπάρω. Δεν ξέρω αν είναι το ultimate brain rot αυτό. Πάντως, αυτό που έκανε μόλις ήταν τραγικό. Οκ. Μπήκαμε νομίζω. Βασικά σίγουρα μπήκαμε, τι λέω. Nice, potential. Εδώ θέλουμε να χτυπήσουμε από την πρώτη στιγμή. Ωραία, τέτοια πράγματα θέλω. Και καλή οθόνη είναι. Να αρχίσουν να φεύγουν τα πολλά. Καλό είναι. Δεν είναι τόσο άσχημα αυτό. Α, βέβαια. Μας γάμισε. Όχι, αυτό είναι πολύ κακό μαλάκα που έγινε μόλις. Αυτό μας τα χάλασε όλα. Τι Θα πάω mental. Mental θα πάω, παιδιά. Ωχ, μπήκαμε. Nice. Οκ. Επανόρθωσε. Τράδα. Χοντρό. Αριστερά. Κακό. Πολύ κακό, actually. Α, βασικά. Και πάλι πάρα πολύ κακό. Μαλακίες δεν. 2 στα 2, ρε μαλακίες. Σε αυτό το σημείο θα προμόταρα το promo code μας, αλλά ακόμα δεν έχουμε promo code γιατί είναι το πρώτο μας βίντεο. Αλλά θα σας ζητήσω να κάνετε ένα like και ένα sub γιατί πιστέψτε με θα έρθουν πολύ ωραία. Ήρθαμε για το άλοθη. Για να δούμε. Καλό το Έλλη ουράνιο τόξο. Επί 10. Αμό. Παρ' όλα αυτά,
Αρκεί να δώσει κι άλλο μετά. Ή να κάνει κάνα tumble. Α, κατάλαβα. Είναι από αυτά τα bonus. Α, κάπα. Όχι, δεν πάει άλλο. Α, πολύ κακό ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό. Πολύ κακό. Είναι όχι profit πάντως. Σίγουρα όχι profit. Πέτα το. Γαμιές. Λοιπόν, 2 τέτοια spins και ό,τι γράψει. Πολλά wilds. Πάρα πολύ καλά. Wow. Q. Για να δούμε. Οκ. Ου, 50 επί, μ' αρέσεις. Πέτα ένα clover γύρω. Όχι εκεί. F10. Καλό, καλό, καλό είναι. Το δεχόμαστε. Το δεχόμαστε. Το δεχόμαστε. Το δεχόμαστε για το λόγο ότι τώρα μπορούμε να ξαναγοράσουμε. Και 20 κολλήν! Ό,τι γράψει, παιδιά. Έκανα μαλακία, δεν έπρεπε να το κάνω αυτό. Έχω σηκωθεί από την καρέκλα, κάθομαι ακριβώς από πίσω αυτή τη στιγμή. Για να δούμε. Οκ. Μας αρέσει το retrigger. Μας αρέσει το retrigger. Αρκεί να μην πετάξει ουράνιο τόξο τώρα. Οκ. Καλό και αυτό το retrigger. Μήπως είμαστε. Δεν ξέρω, δεν θέλω να το γρουσουσέψω. Αυτό με το script που πληρώνει το έχω πει πολλές φορές. Κακό αυτό. Τουλάχιστον το έδωσα νωρίς. Και υπάρχουν προοπτικές να δώσει κι άλλο. Αλλά υπάρχουν προοπτικές να πάει και άπατο. 7 spins ακόμα να πάνε όλα άπατα. Νομίζω αυτό έγινε. Οκ. Ποτάκι ίσως. Όχι, 10 επί! Καλό είναι. Καλό είναι, καλό είναι. Εντάξει, profit. Προφιτάκι. Προφιτάκι. Οκ. Το balance στα 38. Λοιπόν, μάγκες. Ρίχνω 2 spins τέτοια. Ωραία, και αφήνουμε το balance σε ό,τι γράψει για τα επόμενα επεισόδια. Γιατί πραγματικά αν συνεχίσω σήμερα θα κάνω degen. Κάνω πολλά λάθη. Οπότε αφήνουμε το balance έτσι. Εντάξει, δεν γίνεται τώρα έτσι.